Κύπελλο, κύπελλο.
Μεγάλη μέρα, περήφανος για την Πάφο. Αυτό το κύπελλο το περιμέναμε, αυτό το τελικό το περιμέναμε πολλά χρόνια και εμείς ως Παφίτες ζούμε έναν όνειρο. Απόψε ζούμε το όνειρο της επιτυχίας. Πάμε στον τελικό 18 του Μάη να πάρουμε το κύπελλο. Τίποτα άλλο δεν θέλουμε, μόνο το κύπελλο. Δεν έχει τίποτε, πάμε. Μεγάλη νίκη, μεγάλη πρόκριση, πάμε τελικό, η Πάφος είναι τελικό. Μεγάλη νίκη, σίγουρα μεγάλη πρόκριση, σημαντική μέρα για την Πάφο, όμως το παιχνίδι είναι 18 του Μάη, σημαντικό παιχνίδι την Κυριακή και ο κόσμος όλος πρέπει να δαμε, να σπρώξει την ομάδα διότι υπάρχει ακόμα και έξοδος μέσω του πρωταθλήματος και πρέπει να κερδίσουμε την Κυριακή την άρθρωση. Τώρα είμαστε στο Παφιακό. Στο Παφιακό, αρκετός κόσμος εδώ, πρωτόγνωρο για τα παφίτικα δεδομένα. Δείχνει πόσο έχουν αγαπήσει αυτή την ομάδα οι φίλοι της Πάφου και επαναλαμβάνω, θέλουμε τους μαζί μας και την Κυριακή σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Πάμε τελικό. Πάμε να φέρουμε το κύπελλο στην Πάφο. Εννοείται. Μόνο κύπελλο.